Από την ένταση. Είναι και πρώτη μέρα του καλοκαιριού εξάλλου. Και εμείς αντί να πάμε παραλία, όπως είπαμε, το αντιλιακό και την ομπρελίτσα μας να χαλαρώσουμε λιγάκι, πήγαμε παραλία για να πλακωθούμε. Και πλακωθήκαμε δηλαδή, εντάξει. Τι δικαστήρια, τι ομπρελάδες, τι δήμος, τι ΕΤΑΔ. Πολύ ξύλο. Οπότε επειδή εμείς το χρειαζόμαστε το διαλυματάκι οπωσδήποτε, δεν υπάρχει περίπτωση να μην το κάνουμε, θα το κάνουμε. Και θα το κάνουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, προτείνοντας μάλιστα και πράγματα σε εσάς, ώστε και εσείς να μπορείτε να κάνετε το δικό σας διάλειμμα, να ανοίξετε τη δική σας παρένθεση, η οποία έχει και βιβλίο, έχει και θέατρο, έχει και έντονους συμβολισμούς. Πράγματα για τα οποία θα μιλήσουμε με έναν άνθρωπο ο οποίος είχε μια πάρα πολύ καλή ιδέα και η οποία φαίνεται ότι η ιδέα υλοποιείται, βρίσκεται στα σκαριά, αύριο δηλαδή θα υλοποιηθεί με τη μορφή ενός θεατρικού. Τον άνθρωπο τον ξέρετε εξάλλου, είναι τακτικός επισκέπτης εδώ, συνεργάτης της εκπομπής, Χρυσούλα Ζερβού. Ναι, κάτσε να το ανοίξω το μικρόφωνο, εντάξει. Α, θα μιλήσει κιόλας, θα μιλήσεις. Είπα μια που ήρθα να μιλήσω. Καλημέρα. Πες μια καλημέρα. Καλημέρα σε όλους. Κι άσε να τα πω εγώ τα υπόλοιπα. Πες τα. Την ξέρουμε ως ψυχολόγο-ψυχοθεραπεύτρια από τις παρασκευιάτικες εκπομπές μας. Σήμερα θα την γνωρίσουμε ως πάρα πολύ καλή αναγνώστρια πολύ καλών βιβλίων. Όπως είναι αυτό το βιβλίο το οποίο έχω και εγώ εδώ στα χέρια μου. Και το οποίο θα μας το πει όμως, δεν θα πω τίποτα λάθος. Εγώ, μην νομίζεις, δεν θα το ρισκάρω. Θα είμαι αυστηρή. Ναι. Θα είσαι αυστηρή, το ξέρω, γι' αυτό γιατί δεν το ρισκάρω καθόλου. Λοιπόν, όλη η ιστορία είναι για το βιβλίο. Έτσι. Ένα βιβλίο που ξέρω ότι το αγαπάς ιδιαίτερα. Εγώ το αγαπάω πάρα πολύ. Δεν μπορώ να περιγράψω πόσο το αγαπάω αυτό το βιβλίο. Τόσο πολύ, Ναι. Για ποιο βιβλίο, πες μας ποιο βιβλίο είναι. Λοιπόν, το βιβλίο λέγεται «Και το παραμύθι δεν τελείωσε». Ναι. Είναι ενός Μεξικάνου συγγραφέα, του Οντίν του Πεϊρών, και έχει μεταφραστεί και στα ελληνικά εδώ και 3 χρόνια. Ναι. Και είναι ένα βιβλίο που εμένα τουλάχιστον με σημάδεψε, μπορώ να πω. Αλήθεια, τόσο πολύ. Ναι. Τι είναι βιβλίο, είναι για μικρούς, για μεγάλους, για μάγισσες, για νεράιδες, για πρίγκιπες, για δράκους, γιατί? Για όλους αυτούς. Για όλα αυτά. Για μικρούς και μεγάλους και για δράκους και για πριγκίπισσες και για την ίδια τη ζωή είναι βασικά αυτό το βιβλίο. Δηλαδή το διαβάζουμε όλοι. Όλοι, δεν είναι παιδικό βιβλίο, δεν είναι βιβλίο απλώς για μεγάλους, δεν είναι βιβλίο που λέει ότι από 18 ετών και άνω. Όχι. Είναι ένα βιβλίο που μπορούν να το διαβάσουν παιδιά από την προεφηβική και εφηβική ηλικία μέχρι τα 120. Μάλιστα. Οντίν του Πεϊρών. Και το παραμύθι δεν τελείωσε. Μάλιστα. Το έχει με διαφορετικό χρώμα, Ναι, στον τίτλο. Σημαίνει κάτι αυτό? Σημαίνει, αλλά πρέπει κάποιος να το διαβάσει για να το καταλάβει. Για να καταλάβει γιατί είναι διαφορετικό χρώμα. Ναι. Γιατί όλο το βιβλίο είναι έτσι γραμμένο που είναι από μόνο του μια θεατρική παράσταση και είναι ένας διάλογος, και κάθε φορά που μιλάει κάποιος είναι και με διαφορετικό χρώμα. Και αυτό το «δεν» συμβολίζει πάρα πολλά πράγματα μέσα στο βιβλίο. Οπότε λοιπόν εσύ, επειδή αγαπάς πάρα πολύ αυτό το βιβλίο, θες να γίνει χτήμα και πάρα πολλών άλλων ανθρώπων, έτσι? Ναι, κοίτα, εγώ αυτό το βιβλίο το γνώρισα μία μέρα στα γενέθλιά μου, το πήρα σαν δώρο και από τότε το θεωρώ ότι είναι το καλύτερο δώρο που μου έκανε η ζωή. Αλήθεια? Ναι. Μάλιστα. Και επειδή το αγάπησα... Δεν είσαι γνωστή με τον συγγραφέα, δηλαδή δεν είναι... Έχω επικοινωνήσει και με τον συγγραφέα. Ναι. Όχι, δηλαδή εννοώ δεν σου είχε αναθέσει να προωθήσει το βιβλίο. Όχι. Θα το έκανα πολύ ευχαρίστως βέβαια. Ναι. Έχεις μιλήσει με τον συγγραφέα? Δεν παίρνω ποσοστά. Το κάνω από αγάπη και μόνο για αυτό το βιβλίο, γιατί αυτή την αγάπη που ένιωσα εγώ και όλα αυτά τα συναισθήματα που δίνει αυτό το βιβλίο ήθελα να τα δώσω και στον κόσμο. Να σου πω ότι μέχρι... θα πούμε και για την παράσταση και πώς προέκυψε να γίνει παράσταση, αλλά μέχρι να γίνει αυτό εγώ πάντα το έδινα και στους θεραπευόμενους μου. Το χρησιμοποιώ και σαν θεραπευτικό εργαλείο. Σαν εργαλείο, ναι. Γιατί έχει τόσα βαθιά νοήματα και είναι ένα βιβλίο που το διαβάζεις, μπορείς να ξεκινήσεις να το διαβάζεις, όπως είπαμε, από μικρή ηλικία, και κάθε φορά που το ξαναδιαβάζεις βρίσκεις και άλλες απαντήσεις διαφορετικές. Καλά. Αυτό σηκώνει μεγάλη συζήτηση, γιατί μου το έδωσε να το διαβάσω. Οπότε τώρα που είπες για θεραπευόμενους. Εντάξει, τώρα. Όχι, βέβαια. Εντάξει.
Είναι ένα βιβλίο για όλους, δεν χρειάζεται να είναι κάποιος σε θεραπευτική διαδικασία να το διαβάσει, μην παρεξηγηθώ. Όχι. Λοιπόν, αστειεύομαι. Οπότε λοιπόν το σκεπτικό ήταν ότι πρέπει κάπως να παρουσιαστεί το βιβλίο, να γίνει περισσότερο γνωστό. Το σκεπτικό ήταν αυτή η αγάπη μου για αυτό το βιβλίο και ήθελα με κάποιο τρόπο να το δώσω στον κόσμο. Ναι. Και έτσι πλησίασα την Μαρία τη Μανιώτη και ξεκινήσαμε μια συνεργασία και ευχαριστώ πάρα πολύ και τα παιδιά και τη Μαρία που και αυτοί αγάπησαν αυτό το βιβλίο. Και η οποία Μαρία Μανιώτη έχει αυτή την εφηβική ομάδα θεάτρου, την Ανέμη. Ναι. Τα παιδιά έχουν κάνει πολλή δουλειά και καταπληκτική δουλειά και καλό είναι να έρθει ο κόσμος να δει την παράσταση αύριο, γιατί σίγουρα θα την απολαύσει. Αυτό έχει μετουσιωθεί, έχει μετατραπεί σε ένα θεατρικό δηλαδή, στην ουσία. Έχει γίνει θεατρική παράσταση με βάση το βιβλίο. Εντάξει, δεν είναι όλο το βιβλίο. Η παράσταση έχουμε κόψει, έχουμε ράψει. Η Μαρία με το δικό της μοναδικό τρόπο και την παιδικότητά της και τις σκηνοθετικές της ικανότητες. Ναι. Το έχει δώσει πολύ ωραία και πιο παραμυθένια από ό,τι είναι στο βιβλίο και πιστεύω ότι θα είναι μια εξαιρετική παράσταση. Ωστόσο εγώ θέλω να προτείνω στον κόσμο να το αγοράσει κιόλας το βιβλίο. Βασικά, εννοείται αυτό. Αυτό είναι και το θέμα, ο στόχος, έτσι. Ναι, γιατί είναι μια παράσταση θα μας δώσει πολλά συναισθήματα. Αλλά το βιβλίο, αυτό σαν βιβλίο, σου λέω, το διαβάζεις και το ξαναδιαβάζεις και κάθε φορά καταλαβαίνεις και διαφορετικά πράγματα. Εγώ θα το πω διαφορετικά. Η παράσταση θα είναι ένα εκπληκτικό τρέιλερ για μια καταπληκτική ταινία. Αλλά δεν μπορείς να αρκεστείς το τρέιλερ βέβαια της ταινίας. Έτσι δεν είναι, πρέπει να τη δεις οπωσδήποτε. Ναι. Λοιπόν, είναι μια αφορμή για να γνωρίσει ο κόσμος αυτό το βιβλίο και να πάρει και πολλά πράγματα. Και από την παράσταση και από το βιβλίο. Μάλιστα. Τώρα η παράσταση αυτή θα δοθεί στο Κινηματοθέατρο Παλάς αύριο. Ναι. Θα είναι διπλή παράσταση. Θα είναι δύο παραστάσεις, μία στις 7 και μία στις 9 το βράδυ. Δεν έχει εισιτήριο. Έχουμε πει ο κόσμος να φέρει τρόφιμα για να τα δώσουμε σε ανθρώπους που έχουν ανάγκη. Μακράς διαρκείας κυρίως, βέβαια. Ναι, βέβαια. Και να έρθει με αγάπη να το απολαύσει. Θα έχουμε και μία έκπληξη, δεν μπορώ να την πω. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Ναι. Πρέπει να πας εκεί να τη μάθεις αυτή την έκπληξη, φαντάζομαι. Ναι. Καλά, εντάξει, θα μην σε πιέσουμε γι' αυτό, αφού είναι φτιαγμένο να είναι έκπληξη. Ναι, είναι φτιαγμένο να είναι έκπληξη. Αν το αποκαλύψουμε, θα χάσει κάτι τη μαγεία του όλο αυτό το πράγμα. Είναι μαγική έκπληξη. Λοιπόν, οπότε ένα πακέτο μακαρόνια δηλαδή αρκεί, ένα πακέτο ρύζι, κάτι τέλος πάντων. Βέβαια, εντάξει, γάλα, λάδι, ρύζι, τέτοια πράγματα. Ναι, θα είναι είσοδος για να απολαύσετε αυτή την παράσταση. Στις 7 η ώρα νομίζω είναι η πρώτη. Στις 7 η πρώτη και στις 9 η δεύτερη. Στο Κινηματοθέατρο Παλάς. Ωραία. Θα μας πεις όμως και 2-3 πραγματάκια περισσότερα για το βιβλίο. Ναι, θα σας πω. Δηλαδή, εντάξει, μην μείνουμε τελείως έτσι. Εντάξει, ναι. Το βασικό να δώσουμε κάτι στους ακροατές. Το βασικό θέμα του βιβλίου είναι ο φόβος. Ναι. Ο φόβος που πολλές φορές μας ακινητοποιεί και μας εμποδίζει να προχωρήσουμε στη ζωή μας. Και που πολλές φορές δεν ξέρουμε και ότι τον κουβαλάμε. Ναι. Ο φόβος μέσα στο βιβλίο συμβολίζεται με ένα δράκο. Είναι ο μαύρος δράκος του φόβου, όπως τον λέει ο συγγραφέας. Υπάρχουν και άλλοι πρωταγωνιστές, οι οποίοι ο καθένας έχει ένα μοναδικό ξεχωριστό ρόλο. Και βασικά η πριγκίπισσα. Η πριγκίπισσα που καταφέρνει κάποια στιγμή να γνωρίσει αυτό το δράκο καλύτερα, να συμφιλιωθεί μαζί του και να τολμήσει να κάνει πράγματα στη ζωή της που μέχρι εκείνη τη στιγμή περίμενε να γίνουν από μόνα τους, δεν τα τολμούσε, δίσταζε για πολλούς λόγους. Μάλιστα, αλλά η γνωριμία τη διευκολύνει, έτσι, την απελευθερώνει. Ναι, την απελευθέρωσε, προχώρησε τη ζωή της, έμαθε πράγματα, έζησε πολλές εμπειρίες και τις έζησε δηλαδή με όλη της την καρδιά και την ψυχή. Μάλιστα. Μου είπες ότι έχεις επικοινωνήσει με τον συγγραφέα. Μιλήσατε καθόλου για το βιβλίο? Όχι. Του είχα γράψει. Σου έχει πει, ας πούμε, φαντάζομαι, δεν ξέρω, πώς, γιατί το έγραψε, ποια ήταν η αφορμή? Όχι, δεν είχαμε τέτοια επικοινωνία. Εγώ του έστειλα ένα mail για να τον ευχαριστήσω για αυτό το βιβλίο, γιατί εγώ προσωπικά, να σου πω, κάθε φορά που έχω γενέθλια στέλνω ένα τέτοιο μήνυμα στο συγγραφέα. Ναι. Και τον κάλεσα και στη Ρόδο, γιατί ήταν μια εποχή που τότε θα ερχόταν στην Ελλάδα. Είχε κάνει παρουσίαση του βιβλίου στην Αθήνα και στα Χανιά και με αυτή την αφορμή τον είχα καλέσει και στη Ρόδο. Βέβαια δεν του έβγαινε το πρόγραμμα να έρθει, έρχεται και από το Μεξικό, είναι πολύ μακριά.
και τον έχω ξανακαλέσει. Ελπίζω κάποια στιγμή να τον έχουμε κοντά μας. Αυτός είναι ένα καλό στόχος. Ναι. Είναι ο επόμενος στόχος, το επόμενο μεγάλο project. Να έχουμε και τον συγγραφέα εδώ να παρουσιάσουμε το βιβλίο. Οπότε τώρα προς το παρόν, επειδή δεν τον έχουμε τον συγγραφέα, μένουμε στο θεατρικό, μένουμε σε αυτή την προσπάθεια το βιβλίο να γίνει ευρύτατα γνωστό εδώ στη δικιά μας την παρέα, την παρέα της Δρόδου. Και μαζί με όλο αυτό να απολαύσει ο κόσμος και μια πάρα πολύ όμορφη παράσταση. Λοιπόν, τι μου λέει ο κύριος Λευτέρης εδώ? Το να ξέρεις να δίνεις είναι πολύ καλό. Το να ξέρεις όμως να δέχεσαι σε κάνει ευτυχισμένο. Μάλιστα. Εντάξει, το κάνει διπλά ευτυχισμένο. Ναι, εντάξει, παίρνει ένα μήνυμα ο φίλος Ακροατής. Δεν είναι κάποιο ερώτημα από το οποίο θα θέλουμε να απαντήσουμε. Συμφωνώ πάντως με τον κύριο Λευτέρη. Ναι, έχει δίκιο. Και ο κύριος Λευτέρης μπορεί να πάει να δει και την παράσταση, με την ευκαιρία αυτή να γνωρίσει και το βιβλίο, να το αγοράσει πιθανότατα, να το διαβάσει και θα δεχτούμε με πολύ μεγάλη χαρά την αγάπη του. Ναι. Ωραία. Οπότε αυτό νομίζω δίνει αφορμή ίσως και για μια δικιά μας συζήτηση στο πλαίσιο της εκπομπής που έχουμε τις Παρασκευές σε σχέση με το φόβο και όλα τα υπόλοιπα. Με αφορμή και το βιβλίο μπορούμε να το προεκτείνουμε λίγο το πράγμα. Εντάξει, να δούμε το ψυχολογικό υπόβαθρο. Να σου πω, το βιβλίο είναι τόσο παραμυθένιο. Αν μιλήσουμε σε κάποια Παρασκευή για τους φόβους, θα μιλήσουμε σε μια πιο επιστημονική διάσταση. Σίγουρα, έτσι. Εγώ θέλω να πω μια ατάκα, μια φράση από το βιβλίο. Όλο το βιβλίο είναι για να το υπογραμμίσει κανείς και να το μάθει απ' έξω, αλλά σε σχέση με το φόβο είναι ένα πολύ ωραίο μήνυμα. Που λέει ότι το φόβο πρέπει να τον ακούμε όταν χρειάζεται και να τον κάνουμε να σωπαίνει όταν μας παραλύει. Ναι. Ο φόβος είναι ένα βασικό ένστικτο επιβίωσης. Αν δεν φοβόμασταν, μπορεί να πέφταμε και να περπατούσαμε χαλαρά στη μέση του δρόμου, να μας πλάκωναν τα αυτοκίνητα. Ναι, σωστά. Μας προστατεύει από πολλά πράγματα ο φόβος. Ή σκέψου ότι είναι ένα αρχαίγωνο συναίσθημα. Μπράβο. Έβλεπαν τις αρκούδες, έτρεχαν να προστατευτούν οι άνθρωποι. Αν δεν έτρεχαν, να τους κατασπάρωσαν. Είναι βασικό συναίσθημα επιβίωσης. Ωστόσο, πολλές φορές, ενώ θεωρούμε ότι μας προστατεύει, μας εγκλωβίζει κιόλας. Ναι. Γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν κινδυνεύουμε πια από αρκούδες και λιοντάρια για να έχουμε αυτή την τόση παρατεταμένη προστασία. Πολλές φορές πια κινδυνεύουμε από τον ίδιο μας τον εαυτό και από τις δεύτερες μας σκέψεις. Ναι. Όχι, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι και τους βλέπεις γύρω σου ότι έχουν παραλύσει πάρα πολλές φορές από το φόβο. Αδικαιολόγητα βέβαια. Εντάξει, αδικαιολόγητα, ο καθένας έχει τους λόγους του. Απλά γίνονται πιο μεγάλοι αυτοί. Παίρνουν μεγαλύτερη διάσταση από ό,τι ίσως πραγματικά έχουν. Μάλιστα. Ωραία. Τα περισσότερα λοιπόν στην παράσταση σήμερα το βραδάκι και το απογευματάκι. Και το αύριο. Αύριο Πέμπτη. Ναι. Αύριο Πέμπτη 22 Ιουνίου. Λοιπόν, να ξαναπώ τις μέρες και τις ώρες. Τη μέρα, Πέμπτη 22 Ιουνίου, 2 παραστάσεις, 7 η ώρα το απόγευμα και 9 η ώρα το βράδυ, στο Κινηματοθέατρο Παλάς. Αντί εισόδου, κάποια τρόφιμα μακράς διαρκείας για τους ανθρώπους μας, τους συνανθρώπους μας που τα έχουν μεγάλη ανάγκη. Και κυρίως προμηθευτείτε το βιβλίο να το διαβάσετε. Θα ήταν καλό, λες, να το έχουν διαβάσει το βιβλίο πριν πάνε στην παράσταση. Εντάξει, ακόμα και εγώ που το έχω διαβάσει τόσες φορές, το έχω διαβάσει πάρα πολλές φορές, όταν έβλεπα τα παιδιά στην πρόβα, μπορώ να σου πω ότι έμπαινα τόσο πολύ στο συναίσθημα που ήταν σαν να μην το έχω διαβάσει, σαν να μην ξέρω τι θα γίνει παρακάτω. Είτε το έχει διαβάσει κάποιος είτε δεν το έχει διαβάσει, νομίζω ότι θα το απολαύσει το ίδιο. Φτάνει να φεθεί και να πάρει και τα νόηματα. Η Μαρία την άκουσα πολύ ενθουσιασμένη πάντως. Μου λέει μην τη χάσει την παράσταση, οπωσδήποτε είναι καταπληκτική κτλ. Ναι. Αν η Μαρία είναι ενθουσιασμένη μία, εγώ είμαι 10. Ο Ντίν του Πεϊρών, λοιπόν, και το παραμύθι δεν τελείωσε. Είναι το βιβλίο για το οποίο μιλήσαμε σήμερα και η αφορμή για την αυριανή διπλή παράσταση στο Παλάς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Χρυσούλα. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας περιμένω στην παράσταση. Εγώ δεν θα μπορέσω να είμαι και στις 2, θα είμαι στη δεύτερη. Ελπίζω να δω πολύ κόσμο χαρούμενο. Και μπορεί και λίγο κλαμμένο, αλλά δεν πειράζει. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Γεια σας.